766 από 15/2010 επίκαιρης ερώτησης του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας κ. Ιωάννη Λαμπρόπουλου προς τον Υπουργό Υποδομών Μεταφορών και Δικτύων σχετικά με την κατασκευή του αυτοκινητοδρόμου Πύργου Καλού Νερού του νομού Μεσσηνίας. Συγκεκριμένα, η ερώτηση του κ. Λαμπρόπουλου έχει ως εξής. Σύμφωνα με δημοσιεύματα εφημερίδων και συζητήσεων που ξεκίνησαν στο Υπουργείο Υποδομών Μεταφορών και Δικτύων, τίθεται σε αμφισβήτηση η κατασκευή του αυτοκινητοδρόμου από τον Πύργο μέχρι το Καλό Νερό του νομού Μεσσηνίας, παρά το ότι έχουν υπογραφεί σχετικές συμβάσεις μεταξύ του Δημοσίου και εταιρεών κατασκευής και έχουν κυρωθεί από τη Βουλή των Ελλήνων εδώ και 2 χρόνια. Το έργο επρόκειτο ολοκληρωμένο να δοθεί στην κυκλοφορία το έτος 2013. Η μη κατασκευή του τμήματος Πύργος Καλό Νερό σημαίνει μη ολοκλήρωση του δυτικού άξονα, ο οποίος θα έδινε μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης σε όλη τη Δυτική Ελλάδα, αφού θα συνέδεε ο σύγχρονος αυτοκινητόδρομος του Βορρά με τον νότο της χώρας μας, με διαδρομή λίγων ωρών και τα λιμάνια Πάτρας, Καλαμάτας, Κρήτης, Ρόδου. Ρωτάτε ο κ. Υπουργός, θα εφαρμόσει την κυρωθήσα από τη Βουλή των Ελλήνων ισχύουσα σύμβαση κατασκευής του δρόμου Πάτρα, Πύργος, Τσακώνα, συμπεριλαμβανομένου οπωσδήποτε του τμήματος Πύργος Καλό Νερό? Στην ερώτηση του κ. Λαμπροπούλου θα απαντήσει ο Υφυπουργός Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, κ. Ιωάννης Μαγκριώτης. Ορίστε, κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο για 3 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Χθες είχαμε την ευκαιρία στο Υπουργείο να συζητήσουμε αναλυτικά με τους συναδέλφους βουλευτές όλων των κομμάτων από τη Μεσσηνία, τον κύριο Νομάρχη και άλλους αυτοδιοικητικούς παράγοντες, με την προεδρία του Υπουργού του κυρίου Ρέπα, αναλυτικά τα θέματα, πολύ πιο αναλυτικά από ό,τι μπορούμε στον περιορισμένο χρόνο μιας επίκαιρης ερώτησης. Έχει όμως σημασία αυτή η ενημέρωση, αλλά και οι πρωτοβουλίες της κυβέρνησης να διατυπωθούν και δημόσια και γι' αυτό καλωσορίζουμε την επίκαιρη ερώτηση του συναδέλφου, αλλά και άλλων συναδέλφων από την περιοχή από όπου διέρχεται αυτός ο αυτοκινητόδρομος. Το έργο αυτό είναι το πιο μεγάλο από τις συμβάσεις παραχώρησης. Συμβασιοποιήθηκε και αυτό το καλοκαίρι του 2007 και κυρώθηκε στη Βουλή παραμονές των πρόωρων εκλογών. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που έχει πολλά προβλήματα και πολλές ελλείψεις. Έχει προβλήματα μελετητικά, τα οποία συναντούμε στην πορεία της κατασκευής και υπάρχουν και μεγάλες καθυστερήσεις. Θυμίζω ότι από 20 ετία σχεδιάζεται ο αυτοκινητόδρομος αυτός, πολύ αναγκαίος για την ανάπτυξη της βορειοδυτικής Πελοποννήσου. Να πω ότι η Δυτική Πελοπόννησο, αλλά και η Δυτική Ελλάδα είναι τελευταία όσον αφορά το δίκτυο του περιφερειακού ΑΕΠ σε σχέση με το εθνικό ΑΕΠ και ένας από τους κρίσιμους λόγους είναι η παραγωγική αναδιάρθρωση και έλλειψη υποδομών. Βεβαίως, αυτές έχουν σχεδιαστεί τα προηγούμενα χρόνια, είναι σε φάση υλοποίησης και γρήγορα θα γυρίσει σελίδα η Δυτική Ελλάδα. Δυστυχώς όμως έχουμε πολλά προβλήματα και πολλές εμπλοκές. Δεν αρκεί, το έχω πει πολλές φορές στο Κοινοβούλιο, πλέον μόνο η βούληση. Χρειάζεται να κινούμαστε μέσα στα πλαίσια των νόμων, του συντάγματος και φυσικά του κοινοτικού δικαίου και των κοινοτικών οδηγιών, πολύ περισσότερο όταν τα έργα αυτά είναι συγχρηματοδοτούμενα και από κοινοτικούς πόρους. Το έργο αυτό λοιπόν είχε πάρα πολλές προσφυγές στο Συμβούλιο της Επικρατείας και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να πω χαρακτηριστικά ότι είχε 9 προσφυγές για το κομμάτι Κόρινθος-Πάτρα, οι οποίες στο σύνολό τους ζητούσαν άλλη χάραξη. Εάν υιοθετούσε το Συμβούλιο της Επικρατείας και ευτυχώς τις απέρριψε τις προσφυγές αυτές, το έργο βέβαια τειναζόταν στον αέρα, δεν θα είχε καμία συνέχεια όπως το αντιλαμβάνεστε. Υπάρχει μια προσφυγή πιο κάτω στην Αχαΐα, επίσης στην κάτω Αχαγιά, για την αλλαγή της χάραξης εκκρεμεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας και είναι πολύ σημαντικό και κρίσιμο ζήτημα. Και υπήρχαν και 4 προσφυγές για την περιοχή του Καγιάφα και το ευρύτερο οικοσύστημα, οι οποίες έγιναν πολύ έντονες και πιεστικές μετά και τις καταστροφικές πυρκαγιές του 2007 και αυτό το επισημαίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε λοιπόν απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας για πάυση εργασιών από τη μια πλευρά, αποδεχόμενο τις αιτήσεις και τις προσφυγές 4 οργανώσεων της περιοχής, της κοινωνίας των πολιτών αλλά και της αυτοδιοίκησης. Και δεύτερον, έχουμε δεύτερη επιστολή για τη διατύπωση αιτιολογισμένης γνώμης πριν από μερικούς μήνες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί στην πρώτη επιστολή της το 2008 η τότε ηγεσία του υπεχοδαίου, ο κ. Σουφλιάς, έδωσε μια απάντηση η οποία δεν κάλυψε την Ευρωπαϊκή Ένωση, επανήλθε πλέον με νέα επιστολή αιτιολογημένης γνώμης που είναι ένα βήμα πριν την παραπομπή μας στο ΔΕΚ και την ακύρωση όλου του έργου και την επιστροφή εκ μέρους της Ελλάδας και των χρημάτων που έχει πάρει μέχρι τώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την κατασκευή αυτού του άξονα. Είναι ένα σύνθετο και δύσκολο θέμα
θέλουμε να κατασκευαστεί και να ολοκληρωθεί, να μην χαθεί άλλος χρόνος, γιατί επειδή υπάρχουν και αποκλειστικές ημερομηνίες, υπάρχουν και ποινικές ρήτρες εις βάρος του δημοσίου και όλα αυτά ακουμπούν και είναι προέκταση, όπως είπα, της πρόχειρης σε μεγάλο βαθμό και ελλειπούς προετοιμασίας. Προσπαθούμε να τα διορθώσουμε όλα αυτά με ανοιχτή διαβούλευση και είμαι αισιόδοξος ότι πολύ γρήγορα θα ξεπεράσουμε τα προβλήματα αυτά με την υποστήριξη και των τοπικών φορέων και των συναδέλφων βουλευτών της περιοχής που τόσο πολύ θέλουν και υποστήριξαν και υποστηρίζουν αυτό το έργο. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Το λόγο έχει ο ερωτών βουλευτής, ο κύριος Ιωάννης Λαμπρόπουλος, για 3 λεπτά. Ορίστε, κύριε Λαμπρόπουλο, έχετε το λόγο. Κύριε Υφυπουργέ, πράγματι εχθές είχαμε μια συνάντηση, συζήτηση, 2 ώρες, όλοι οι βουλευτές και οι φορείς του νομού Μεσσηνίας. Ξέρετε και έχετε πάρει το μήνυμα πόσο σημαντικός είναι αυτός ο δρόμος για το νομό μας και όχι μόνο, για όλη τη Δυτική Ελλάδα. Όταν θα φέρει την Καλαμάτα με τα Γιάννενα σε 3 ώρες, όταν θα είναι η Καλαμάτα με τον Πύργο σε 65 λεπτά. Δεν το συζητούμε λοιπόν για θέμα αναγκαιότητας. Πρέπει ο δρόμος να γίνει, πρέπει η περιοχή να αναπτυχθεί, πρέπει ο δυτικός άξονας να κατασκευαστεί. Το μόνο πρόβλημα λοιπόν που υπάρχει είναι στην περιοχή του Καϊάφα. Εκεί υπήρξε προσφυγή και υπάρχει και πρόβλημα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μόνο για την περιοχή του Καϊάφα. Εχθές λοιπόν στη συζήτηση μας είπατε ότι υπάρχει πρόβλημα και ζητάτε και προσπαθούσατε επί 2 ώρες να μας πείσετε να αποδεχτούμε ως φορείς της Μεσσηνίας, βουλευτές νομάρχες που είμαστε όλοι εκεί, να αποδεχτούμε να απενταχθεί όλο το έργο από τον Πύργο μέχρι το Καλό Νερό. Ότι και το αιτιολογούσατε λόγω του ότι δεν μπορεί να γίνει στον Καϊάφα, θα πρέπει να βγει και το άλλο κομμάτι και ότι έτσι σας υποβάλλει και έτσι σας λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση και μάλιστα κάποιος κύριος Γεώργιος Κρεμλής, ο οποίος είναι προϊστάμενος Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Εγώ λοιπόν εχθές το βράδυ κατάφερα και επικοινώνησα με τον κύριο Κρεμλή και μου είπε, και λυπάμαι που το λέω, λυπάμαι, μου είπε λοιπόν ο άνθρωπος, προς χαρά μας όμως ως Μεσσηνίες, μου είπε λοιπόν ότι όλα αυτά που μας είπατε εχθές είναι τελείως αντίθετα από ό,τι θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και πιστεύει. Και εξεπλάγει. Δεν μπορώ να το διανοηθώ. Εμπέζεται. Ποια ήταν η αλήθεια? Κοροϊδευόμαστε εχθές όλοι εμείς εκεί πέρα και σήμερα πάλι δεν μας ξεκαθαρίζετε. Εγώ λοιπόν σας ερωτώ ξεκάθαρα. Θέλετε να γίνει ο δρόμος? Μάλιστα ο κύριος Κρεμλής είπε και πρότεινε ότι θέλει και πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να γίνει ανατολικότερα, θα κοστίσει γύρω στα 50 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία τα έχετε, απεντάσετε το έργο από τρίτο και πάει στο ΕΣΠΑ και δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Και πρέπει έτσι να το κάνετε το έργο και να εκτελεστεί όσο σας σύνολο. Εγώ σας ερωτώ λοιπόν, έχετε αποφασίσει να το κόψετε το τμήμα από τον Πύργο μέχρι το Καλό Νερό και να πάτε Ολυμπία και να βγει Αρκαδία? Πέστε μας. Πέστε το να ξέρουμε, απαντήστε τώρα ναι ή όχι. Σας πιέζουν οι τραπεζίτες επειδή είχαν υπογράψει τις συμβάσεις πριν την κρίση και δεν τους συμφέρει και θέλουν αλλαγές? Πέστε το τώρα ναι ή όχι. Επίσης, ως φορείς και ως Μεσσηνία και ως βουλευτής που θητεύω εδώ 20-21 χρόνια, δεν θα δεχτούμε να αλλάξει σύμβαση και να τη φέρετε εδώ. Δεν θα δεχτούμε σε καμία περίπτωση την κοροϊδία. Δεν θα δεχτούμε και μη μας παρεμβάλλετε μέσω του Υπουργείου Περιβάλλοντος άλλα προσκόμματα και άλλα εμπόδια. Θέλουμε ειλικρίνεια, θέλουμε να εφαρμοστεί η σύμβαση όπως την ψήφισε όλη η Βουλή, συμπεριλαμβανομένων και των βουλευτών της Ηλίας, και θέλουμε να αναζητηθεί η λύση, η ανατολική, μόνο για το σημείο της λίμνης του Καϊάφα, όπως τη ζητάει και την προτείνει το Συμβούλιο Επικρατείας και η Ευρωπαϊκή Ένωση, με μικρό κόστος, γιατί δεν υπάρχουν και απαλωτριώσεις. Αυτά μου τα είπε ο κύριος Κρεμλής εχθές. Θέλουμε απαντήσεις, όλος ο νομός περιμένει, γιατί υπάρχει τεράστια αντίδραση και δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστούμε κύριε Λαμπρόπουλε. Το λόγο έχει για να δευτερολογήσει ο Υφυπουργός Υποδομών Μεταφορών και Δικτύων.